Με αυτόν τον τρόπο, με αυτή τη συμπεριφορά δεν θα τη γυρίσεις πίσω. Μέσα σου δεν έχεις το συναίσθημα της εκδίκησης. Πρέπει να πάρεις το αίμα σου πίσω. Ξύπνα! Η Νάιντα δεν έχει πεθάνει. Κάποια μέρα θα έρθει να με βρει. Και εγώ θα είμαι εδώ και θα την περιμένω.